σε μια φωτιά που άναψε. Όχι σε εμάς. Στον Τατσόπουλο και στον Καραγιάννη την άναψε τη φωτιά, αλήθεια είναι. Γιατί είδα ότι ο φίλος μας, ο Καραγιάννης, με το που παίξαμε το βίντεο εχθές, παιδιά, του Καρβέλα, που είπε, βέβαια, εμείς το γκράξαμε τον Καρβέλα εδώ, όλα αυτά που είπε ήταν τουλάχιστον αστεία. Ότι αν καταργηθεί η Εκκλησία και γκρεμίσουμε τις εκκλησίες, θα καταπολεμηθεί η φτώχεια στην Ελλάδα. Γιατί δεν μας εξήγησε και αυτός πώς θα γίνει. Λέει, εγώ το ξέρω, έχω τη μέθοδο. Δεν μας την είπε. Να τη μάθουμε κι εμείς πώς όταν γκρεμίσουμε μια εκκλησία θα γίνουμε πλούσιοι. Μπορεί ο Πέτρος Τατσόπουλος να μας το πει αν το ξέρει και ο ίδιος ή αν συμφωνεί με τον Καρβέλα. Τέλος πάντων, επειδή έχουμε και τον κύριο Τατσόπουλο και τον Ανδρέα Καραγιάννη, πριν τους καλημερίσω, πάμε να ακούσουμε το κομμάτι το οποίο αναφέρεται ο Καρβέλας στην εκκλησία και πώς πρέπει να γκρεμίσουμε την εκκλησία για να πλουτίσουμε σε αυτή εδώ τη χώρα. Αυτοί οι οποίοι είναι η ρίζα του κακού είναι κάτι που ακούει στο όνομα θρησκεία, κατ' επέκταση εκκλησία. Πώς να πείσεις έναν άνθρωπο ότι ο βασικός του εχθρός είναι ο καλύτερος του φίλος, ο Θεός. Το πρόβλημα είναι η εκκλησία. Από εκεί ξεκινάει όλο το κόλπο. Η εκκλησία η οποία αποβλακώνει τον άνθρωπο και τον κάνει πρόβατο, το οποίο πηγαίνει και του πηγαίνουν όλα τα άλλα πρόβατα. Οκ, Καρβέλα, μας δες ότι όλοι είναι ένας λόχος ο οποίος χέρει σε ένα μέρος και εμείς θα τρώμε στο κεφάλι. Και σου λέω, θες να το λύσεις αυτό το πρόβλημα. Οκ, ψήφισέ με για να σε βοηθήσω για να απαλλαγείς από το πρόβλημα. Πώς ήταν αυτοί οι οποίοι θα δεχτούν να ψηφίσουν έναν άνθρωπο ο οποίος τους λέει ότι θα σας απαλλάξω από τη γάγκρενα, από τον καρκίνο, μόνο που ο καρκίνος, η γάγκρενα λέγεται εκκλησία. Πόσοι θα είναι αυτοί οι οποίοι θα πούνε, ναι, αυτόν θέλουμε, αυτόν περιμέναμε, αυτός είναι ο Μεσσίας μας, αυτός θα μας οδηγήσει στη λύση της φτώχειας. Δηλαδή, άμα γκρεμίσουμε τις εκκλησίες, θα θεραπευτεί η φτώχεια. Ναι, ναι, ναι. Πιστεύετε σε ένα Θεό ο οποίος δεν βοήθησε ούτε θα βοηθήσει ποτέ, γιατί δεν υπάρχει? Μιλάμε για 8 εκατομμύρια ψηφοφόρων οι οποίοι δεν μπορούν να απαλλαγούν από την αποχάβνωση στην οποία τους έχει βουλιάξει ο Θεός τους. Κάθε φορά που το ακούω μου φαίνεται καλύτερο, μου φαίνεται καινούριο. Έξαλλος είναι ο κύριος Καραγιάννης. Αυτό που είδαμε τώρα είναι η κατάφορη παραβίαση του αντιρατσιστικού νόμου. Είναι η κατάφορη παραβίαση του το να διαχωρίζει τους ανθρώπους, η παρότριση σε βία, είναι ψευδής ειδήσει, συκοφαντική δυσφήμιση. Γι' αυτό θα φάει μια τριφασική λοιπόν μήνυση ο κύριος Καρβέλας και από μένα και από ιερείς, γιατί αυτό υπερβαίνει πλέον τα εσκαμμένα. Μιλάμε για παρότριση βίας, να γκρεμίσουν εκκλησίες, να γκρεμίσουν ναούς, που αν δεν υπήρχαν οι ναοί και οι ιερείς και οι παπάδες δεν θα μίλαγε καν ελληνικά για να μας βρίζει σήμερα ο κύριος Καρβέλας. Αυτή είναι η πραγματικότητα και έχει εξοργιστεί όλος ο κόσμος και όλοι οι πιστοί. Γιατί υπάρχουν κάποιοι που τελούν υπηρεσία. Δημιουργούν και υπηρετούν κάποιους σκοπούς. Να εξαφανίσουν την Ορθοδοξία. Δεν πρόκειται να τους περάσει όμως αυτό το πράγμα. Ό,τι και να κάνουν. Και υπάρχει, ο Χριστός έλεγε στο Σταυρό, άφεση μην, άφεση αυτής. Ού γαρίδαση τι ποιούση. Αυτό πάβει πλέον να ισχύει. Γιατί θα βγούμε μπροστά και θα αμυνθούμε. Δεν θα είμαστε διαρκώς οι Ορθόδοξοι διωκόμενοι από τον κάθε Καρβέλα ή τον κάθε Τατσόπουλο ή τον κάθε έναν που έχει ονείρωση. Ο Τατσόπουλος που κολλάει τώρα. Παρότι είναι ο Πέτρος Τατσόπουλος δεν έχει πει ποτέ αυτά τα πράγματα. Δεν έχει πει να γκρεμίσουμε τις εκκλησίες. Ούτε έχει πει ο Τατσόπουλος ότι αν γκρεμίσουν οι εκκλησίες θα γίνουμε πλούσιοι. Δεν νομίζω ότι έχει αυτή την σκέψη ο Πέτρος Τατσόπουλος. Το θεωρώ πολύ σοβαρό άνθρωπο τον Πέτρο Τατσόπουλο για να πει ότι αν γκρεμιστούν οι εκκλησίες θα πλουτίσει ο κόσμος. Δεν συμφωνεί με Καρβέλα. Δεν ξέρω, εκτός αν έχει αλλάξει απόψη, αλλά εγώ τον Πέτρο Τατσόπουλο που γνωρίζω δεν θεωρώ ότι θα έλεγε ότι αν γκρεμιστούν οι εκκλησίες θα πλουτίσει ο ελληνικός λαός. Δεν πιστεύω ότι έχει αυτή. Βάλατε το Βελόπουλο στη Βουλή, Ελέο Λιάγκα. Στηρίξατε τον Στέφανο, τον Κασελάκη και καλά κάνετε. Άμα είναι τώρα να κάνει κόμμα και ο Καρβέλας κατά της εκκλησίας με αφήγημα, τι να πω κύριε Λιάγκα. Εγώ θα το βάλω στη Βουλή τον Καρβέλα. Εγώ ψηφίζω. Εγώ ψηφίζω κύριε Καραγιάννη με τώρα. Παρά το γεγονός ότι έχετε δίκιο, γιατί το συζητήσαμε και εμείς εδώ χτες, δεν συμφωνούμε φυσικά με αυτά που λέει ο κύριος Καρβέλας. Μήπως είστε λίγο υπερβολικός. Ο Καρβέλας τα λέει. Δηλαδή, θέλω να πω ότι επειδή το είπε ο Καρβέλας, δεν θα σηκωθούν οι άνθρωποι να πάνε να γκρεμίσουν τις εκκλησίες. Ο Καρβέλας το είπε σε ένα βίντεο στο YouTube και το αναπαραγάγει η μεγαλύτερη εκπομπή στην ελληνική τηλεόραση. Το κάνει γνωστό, το παίρνουν οι πάντες και μετά ο κόσμος καταλαβαίνει. Επειδή παίξαμε εμείς το βίντεο. Επειδή
παίξαμε εμείς το βίντεο, θα πω, α, επειδή το παίξω Λιάκας, θα πάω γκρεμίσω μια εκκλησία σήμερα. Δεν νομίζω ότι γίνεται έτσι, κύριε. Είναι ξεκάθαρη παρόντιση σε βία, είναι αντιδραστικού νόμου. Αν το πάτε στα δικαστήρια, κύριε Καραγιάννη. Όποιος θέλει, για να σας πω κάτι, στα δικαστήρια θα πάει τόσο άνθρωπο. Ακούστε, θα πάτε στα δικαστήρια και θα πει σάτυρα κάνω. Ακούστε με τώρα να σας προλάβω. Θα πει σάτυρα κάνω, σατυρικό βίντεο έκανα. Και ο Καραγιάννης το πίστεψε. Είναι σατυρικός καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης είναι. Μα όλοι αυτό λένε, καλλιτέχνης είναι. Όλους θα τους βαφτίσουν. Έχει γράψει τους σατυρικούς. Δεν είναι καλλιτέχνης. Δεν είναι καλλιτέχνης. Εν γνώση του το κάνει. Μα όταν έκανε τους δαίμονες τα ίδια λέγατε, κάνατε μήνυση. Εν γνώση του λέει. Όταν έκανε τους δαίμονες, κάνατε μήνυση. 8 εκατομμύρια Έλληνες. Το ξέρει ότι θα τους διχάσει. Λέει είναι 8 εκατομμύρια. Ότι είναι στην αποκάβλωση. Μας λέει ότι είμαστε χαζοί. Μας λέει ότι είμαστε νοητικά υπολελειμμένοι. Αυτό θέλουν αυτοί οι άνθρωποι. Να μας περάσουν ότι είμαστε στο περιθώριο. Ότι είμαστε τίποτα. Ότι είμαστε χαζοί. Μα ο καθένας τα λέει. Και λοιπόν, να βγούμε μπροστά. Μια στιγμή να μιλήσει και ο Πέτρος Στασόπουλος. Έλα, Πέτρο, σε παρακαλώ πολύ. Γιώργο μου, χωρίς πλάκα, εάν ήμουν στη θέση του Αρχιεπισκόπου και όλης της Ιεράς Συνόδου, θα έστελνα στον Νίκο Καρβέλα μια τεράστια ανθοδέσμη. Και εγώ αυτό θα έκανα. Πιστεύω ότι ο Νίκος Καρβέλας με ένα μόνο podcast κατάφερε να ισοπεδώσει, να γελιοποιήσει, να εξευτελίσει τις ιδέες όλων όσων βάζω και τον εαυτό μου μέσα. Όλα αυτά τα χρόνια μιλάμε για τις παθογένειες της Εκκλησίας. Συμφωνώ μαζί σου, Πέτρο, δυστυχώς. Ποιες ιδέες, μόνο βρυσιές ρίχνετε. Ποιες είναι οι ιδέες. Καθημερινό υβρεολόγιο είναι. Αυτό το λαμόγιο που διακινεί απάτες να μην με διακόπτει. Κύριε Καραγιάννη, ήταν μια καλή ευκαιρία να τα βρείτε τώρα με τον κύριο Τάτσο. Χάρη να κάνουμε ένα τραπέζι να μας πει επιχειρήματα. Το και το. Έγινε αυτό, έγινε τάλλο. Με επιχειρήματα, όχι με ύβριτ. Όχι με προσβολές. Είναι σαρωτικό. Ευχαρίστω όταν το λαμόγιο τελειώσει το παραλήρημά του να συνεχίσω. Θα σε επιστρέφω, σα λέω. Σα ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καραγιάννη, που μου το επιτρέπετε. Δεν βλέπω όπως να σταματάτε. Δεν πρόκειται να καταστρέψετε την πίστη ποτέ. Δεν βλέπω να σταματάτε. Είναι πρώτη φορά που συμφωνεί μαζί σα και τον κόπτετε και σήμερα, κύριε Καραγιάννη. Πρώτη φορά που συμφωνεί μαζί σα. Πρώτη φορά που συμφωνεί μαζί σα. Ο Νίκος Καρβέλας. Ο ψήμος. Τι ο ψήμος. Ξέρετε από. Ναι, ναι, συμφωνώ με ένα λαμόγιο, είναι είδηση από μόνο του αυτό. Λοιπόν, ο Νίκος Καρβέλας κατάφερε το ακατόρθωτο. Ειλικρινά κατάφερε το ακατόρθωτο με το να γελιοποιήσει όλους εμάς που μιλάμε για τις παθογένειες της Εκκλησίας όλα αυτά τα χρόνια. Που μιλάμε για τις απάτες θαυμάτων, που μιλάμε για τα λαμόγια σαν τον κύριο δίπλα, που ζουν από τη διακίνηση απατών θαυμάτων, που μιλάμε για τη χειραγώγηση και το μανιπουλάρισμα που κάνει η Εκκλησία στους πιστούς, κατάφερε ο Καρβέλας όλα αυτά να τα γελιοποιήσει, λέγοντας αυτή την αδιανόητη ατάκα. Πρέπει να σας πω ότι ως πρώην φοιτητής του Οικονομικού Πανεπιστημίου του Πειραιά, της πρώην βιομηχανικής, γελάω και μόνο στην ιδέα ότι καταπολεμιέται η φτώχεια γκρεμίζοντας ναούς. Ναι, ναι, εάν παίρναμε για 30 δευτερόλεπτα στα σοβαρά, που είναι δύσκολο, την ιδέα του κυρίου Καρβέλα, όχι απλώς τι θα βλέπαμε, ποιο θα ήταν το αποτέλεσμα, σε κάθε ναό που θα γκρεμιζόταν θα φυτρώνανε 10, 20, 100 ναοί που θα χτίζανε οι καινούργιοι πιστοί. Και εκεί που θα είχαμε ένα χλιαρό πίμνιο, χριστεπώνυμο πίμνιο, χλιαρό, που πάει στην Εκκλησία κάθε Πάσχα, Χριστούγεννα, θα είχαμε ένα στρατό ζηλωτών, ένα στρατό Ταλιμπάν, ένα στρατό Μουτζαχεντίν, οι οποίοι θα σκορπούσανε παντού τον δρόμο. Λοιπόν, αυτό είναι ένα επίτευγμα του κύριου Καρβέλα και οι ιερείς, οι ράσοφόροι, σε παρακαλώ λαμόγιο να τελειώσω. Πήγαινε να ζήτησε βοήθεια ψυχολογική. Εγώ τα σέβομαι τα λαμόγια. Σέβομαι αυτούς που βγάζουν το ψωμί τους με απάτες, σαν και εσένα. Είναι άλλη είδους πλέον η κατάσταση. Είναι μονή, τι σου έχουν φταίξει. Τι σου έχει φταίξει ο απλός ο παπάς. Τι σου έχει φταίξει ο δεσπότης. Δεν μου έχει φταίξει τίποτα, τα λαμόγια μου φταίνε. Μου φταίει, ξέρεις ποιος μου φταίει. Ξέρεις ποιος μου φταίει. Για να σου μιλήσω σε μια γλώσσα που την καταλαβαίνεις. Ξέρεις ποιος μου φταίει. Μου φταίει ο μοναχός που γεμίζει τον πιτόνι με μύρο, που γεμίζει τον πιτόνι με νερό και το παρουσιάζει ως θαύμα και βγάζει τζίρο ενός εκατομμυρίου ευρώ. Αυτός μου φταίει. Αυτός θέλω να πάει στον εισαγγελέα, όπως θέλω να πάει στον εισαγγελέα και εσύ που διακινείς όλες αυτές τις απάτες. Και το ότι ο Καρβέλας βγήκε και σας έκανε ένα τεράστιο δώρο, αντί να μιλάμε για τις απάτες σας
να μιλάμε για τις ανοησίες, τις απίστευτες ανοησίες που είπε ο Καρβέλας. Αυτό όντως θα πρέπει να το διαπονείτε. Αλλάξαμε πίστα, αντί να μιλάμε για τις παθογένειες. Δεν κοιτάει τέτοια πράγματα μικρότητες. Ποιο καλό μας έκανε ο Καρβέλας. Λες βρε ανόητε με τα πνευματικά που ζει συνεχώς κάθε μέρα αναρτάς 20 με 30 απάτες θαυμάτων. Ανόητε. Καλά. Πώς, μιλάς, πώς το πιστοποιείς τον απάτες. Και πώς σου λέω και κάτι άλλο. Ο Καρβέλας είναι ευκολάκι. Ο Καρβέλας είναι ένας ανόητος. Θέλω να κάνεις τη μήνυση. Ρωτάω κύριε Λιάγκα, αν βγει κάποιος τώρα και αφισβητεί στην δημοκρατία. Λαμόγιο. Η Εκκλησία είναι θεσμός. Η Εκκλησία είναι θεσμός. Δεν μπορεί να αφισβητεί. Όπως το έχεις υποσχεθεί 10, 20, 30 φορές ως κατά φαντασία μηνυτής. Που δεν μου κάνει ποτέ μήνυση. Όλο μου κάνεις μήνυση και ποτέ δεν μου την κάνεις. Τώρα, σε λέω λαμόγιο, σε λέω απαταιώνα, λέω ότι χειραγωγείς, μανικουλάρεις και κερδίζεις από απάτες εναντίον άλλων ανθρώπων. Εσύ λοιπόν, να με σύρεις στο δικαστήριο ως συκοφάντη και να δούμε ποιος από τους δύο λαμόγιο θα δικαιωθεί στο δικαστήριο. Με μεγάλη χαρά, εγώ παρακαλώ. Καλό γι' αυτό και θα βρεθούν όλοι πλέον θα λογοδοτήσουν. Καλό, είπα, ναι μωρέ, όλοι θα λογοδοτήσουν στα λαμόγια. Από εδώ λαμόγια. Δεν τολμάς να κάνεις μήνυση. Δεν τολμάς να κάνεις μήνυση. Γιατί ξέρεις ότι θα αποκαλυφθούν στο δικαστήριο οι απάτες σου. Καλό καλοκαίρι. Εκεί δεν θα έχεις αμνοερήμια. Ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Ευχαριστώ πολύ και τους δύο. Καλό καλοκαίρι. Πάμε στο δώρο τώρα. Μπηγελάτε. Ειρήνη. Δεν μπορούσαμε να θέσουμε και τα ερωτήματα που είχε. Γιατί επί της ουσίας συμφωνούσαν αυτό τώρα. Δηλαδή όλο αυτό έγινε γιατί έχουν. Αν σήμερα συμφωνούσαν και είχαν αυτό το διάλογο. Ναι, επειδή. Φαντάσουν να διαφωνούσαν. Όσον αφορά στον Καρβέλα, λέω συμφωνούσαν. Το πρόβλημα πάντως του Καρβέλα, εγώ συμφωνώ με τον Τατσόπουλο. Ναι. Δεν είναι ότι είπε ότι θα γκρεμίσουμε μια εκκλησία και θα γίνουμε φτωχοί. Το πρόβλημα είναι ότι το πιστεύει. Ναι. Αλλά νομίζω ότι όλοι έχουμε αυτό δώσει λίγη σημασία παραπάνω γιατί ο Καρβέλα τα είπε. Οκ. Εντάξει, πειράχτηκε παραπάνω από το κανονικό ο Καραγιάννης αυτό ναι. Το θέμα. Λοιπόν.